Γεια σας Gamezing Pro εδώ και σήμερα θα παίξουμε Free Fire, ένα παιχνίδι με όπλα. Και ο στόχος μας είναι να πάρουμε μπούγια. Ωραία, αρχίζουμε. Πάμε. Γρήγορα. Γιατί είμαι και νέος παίχτης, δεν πειράζει. Δεν έχω και καλά skins. Θα πάμε. Όμως και ο στόχος μας είναι να πάρουμε το μπούγια. Ή αλλιώς Victory. Το Victory. Πήγαμε. Αρχίσαμε. Μπήκαμε. Και αρχίσαμε ήδη. Πάντα αυτό γίνεται. Έκανα και λίγο προπόνηση πριν αρχίσω το βίντεο. Ας αρχίσουμε. Ωραία. Ξέρω που θα προσγειωθώ ακριβώς. Υπάρχει ένα όπλο τέλειο. Άμα πως σε βγάζει σε πολύ λίγα. Και είναι πολύ ωραία. Αυτό θα προσπαθήσω και να πάρω. Περιμένω να πέσω προς εδώ. Επίτηδες, γιατί να μην έχω και τόσο μπλοκή παικτών. Γι' αυτό. Πάμε. Σε αυτό εδώ το μέρος είναι μια χαρά ωραίο. Συγγνώμη. Πάμε. Αρχίζουμε και πέφτουμε. Ανοίγουμε αλεξίπτωτο και θα μπούμε μια και καλή μέσα. Θα πάρουμε και το χρυσό όπλο. Μπήκαμε. Το πήρα. Είναι πολύ ωραίο και αυτό. Καλό. Πήρα και οπλάκι. Ωραίο. Πάμε. Δεν βρίσκω όμως το όπλο που θέλω. Αν είναι αυτό. Δεν το πιστεύω. Αυτό, περίμενε. Δεν είναι. Νομίζω αυτό είναι. Μπορεί και όχι. Πρέπει να βρούμε καλύτερη τσάντα όμως. Εγώ δεν τα αλλάζω αυτά. Εντάξει. Δεν αλλάζω. Είδατε τι κάνω αυτό. Είμαι μέσα στο κύκλο, γι' αυτό δεν φοβάμαι. Απλώς πρέπει τώρα να βρούμε καλύτερη τσάντα, να χωράσουμε και άλλα πράγματα. Πήραμε κράνος. Πρώτα με τα κατάνα, αλλά δεν πειράζει. Έπαθα τα με σοβαρά. Δεν πειράζει. Τσάντα, ωραία. Και βέστ. Ωραία, τελείωσαμε από εδώ. Αρχίζουμε. Τέλεια. Και με έρχεται εδώ μέσα. Δεν πειράζει, ήταν τα ίδια. Παίρνουμε κι άλλο το medkit. Γιατί είναι χρήσιμα. Πάμε προς εδώ. Να δούμε παίχτη, θα τον ρίξω. Τα πήρα. Δεν παίρνω το κινητό, συνεχίζουμε. Προς εδώ πέρα να κάνουμε και... Καλό.
όσο θέλει. Ας πάρω αυτό καλύτερα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Να παίξουμε άλλες 2 φορές και μετά. Είχε αυτό που ήθελα, να το. Αυτό εδώ πάνω που τώρα χρησιμοποιεί είναι τέλειο όπλο. Να με σηκώτωσε. Δεν πειράζει. Ας αρχίσουμε να παίξουμε ένα ακόμη. Δεν ήταν το σημείο που ήθελα, αλλά δεν πειράζει. Δεν ήταν ακριβώς το σημείο, αλλά... Ας αρχίσουμε. Όταν αρχίσουμε θα είναι μια χαρά. Και προσπαθήσουμε να πάρουμε και τον Μπούγια ταυτόχρονα σε αυτό. Αλλιώς Victory. Έχουμε ώρα να αρχίσουμε. Δεν πειράζει. Αν μπορούσες να τα πάρεις έτσι από εδώ θα τα έπαιρνα. Δεν γίνεται. Αρχίσαμε ήδη, φόρτωσαν οι παίχτες. Γίνεται χαμός. Πάλι ίδιο map, ωραία. Να τα μπέρεψα, αυτά ήταν αντί για εκείνα. Πω. Όλοι πέφτουν εδώ πέρα σχεδόν. Δεν πέφτω ακόμη, θα πέσω εκεί. Σε αυτό. Πάμε. Πάμε εδώ πέρα. Έχει λίγα χτίρια, αλλά πάλι. Δεν πέφτει άτομο, αυτό καλό για μένα. Κατεβαίνουμε. Και μπήκα. Και φτάσαμε. Πάμε. Πάμε να πάρουμε όπλα και ας αρχίσουμε. Πάλι σε λάθος σημείο έπεισα. Μάλλον δεν πειράζει. Πήρα τα πιστολάκια αυτά. Δεν θα είναι καλά. Τσάντα καλύτερο, ωραία. Να σου πάρουμε αυτό. Χρυσό. Τέλεια, πήρα χρυσό όπλο. Πάμε προς εδώ πέρα. Τέλεια. Sorry. Σφαίρες ήταν αυτές, ωραία. Ας πάρω και ας πάω απέναντι. Σε αυτό το σπιτάκι. Είναι κοντό κύκλος. Ας το βάλω. Αλλά ας πάρουμε και ό,τι πράγματα πρώτα. Ωραία. Πήρα του. Δεν πειράζει. Δεν τα πολύ χρησιμοποιώ αυτά. Δεν έχει όμως το όπλο που θέλω. Νομίζω εδώ πέρα ήταν, σε αυτό το σπίτι. Όχι, λάθος, δεν πειράζει. Πάμε τώρα γιατί μέσα στο κύκλο καλύτερα. Πάμε.
Μακάρι να το βρω όσο πάω. Πάμε εδώ. Είδε καλά, ήταν παίχτης. Με περίμενε. Άντε, γεια. Ωραία, πάμε πάνω. Αφού έχω τσάντα. Τι θέλω. Εδώ είχε λάθος σημείο. Εδώ είχε κλείσει μια φορά ο κύκλος και ήταν το καλύτερο play σε αυτό το σπίτι. Να δούμε τι είχε αυτός. Αν έχει το όπλο. Δεν είχε. Συνεχίζουμε. Θα μπαίνω συνέχεια, θα βρω αυτό το όπλο, γιατί όποιος το έχει σχεδόν παίρνει τον μπούγια. Εκτός άμα είναι το ίδιο όπλο, απλώς σε χρυσό. Μόνο αυτό. Μόνο έτσι σε σκοτώνω. Ας προχωρήσω καλύτερα. Δεν με νοιάζει. Μπήκαμε. Με τι φάω. Μη φάω σφαίρα. Γιατί ήταν κάποιος εδώ. What? Ωραία, πάμε εδώ, σε αυτόν. Α, όχι, λάθος, εδώ έχει κλείσει ο κύκλος. Και ήταν λίγο πιο... Γι' αυτό. Τι ακούγεται έτσι. Ωραία, πάμε. Ποιος είναι? Αντί να με επιτεθεί, τρέχει. Συνεχίζουμε. Πρέπει να βρω και άλλες σφαίρες. Γιατί αυτά τα πλάτη ξοδεύουνε. Συνεχίζουμε, πάμε. Έλα εσύ. Γιατί τρέχεις, Καλά τους είδα! Έλα να το όχι. Αυτό δεν είναι, ναι. Αυτό είναι ωραία. Πάμε στο σπίτι, λέω. Ή πόσα άτομα είμαστε 8. Σχεδόν τα καταφέραμε. Πάμε σε αυτό εκείνο το σπίτι να είμαστε μέσα καλού κακού.
έχει! Χριστός, τι όπλο είχε αυτός! Πίσω, πλατά! Ποτέ! Πότε μπήκες εσύ? Αν έρθει κι άλλος, αλήθεια. Ωραία, χιλάρο. Χαμός! Τι είναι αυτό τώρα που με έριξαν? Τι είναι? Τι με έριξε? Άλλα 2 άτομα υπάρχουν. Νίκησα! Μπούγια! Είδατε? Και τελείωσε το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας!